Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε αυτό το ταξίδι που πραγματοποίησα τα Χριστούγεννα από 21 έως 30 Δεκεμβρίου και ξεκίνησα από Ζήριχη, πήγα Λουκέρνη, Σεν Μόριτς, Τιράνο, Τζέρμαντ, Μιλάνο. Λοιπόν, η πρώτη στάση ήταν στη Ζήριχη, επειδή είχα ξαναπάει στη Ζήριχη στο παρελθόν πάλι με Toastmasters. Μπόρεσα και έκανα κάποιες πιο εξειδικευμένες ασχολίες με τη φίλη μου τη Μαργαρίτα, Ρόμπερτ Ροφ, για όσους την ξέρουν, που ήταν η περσινή μας District Director σε όλο το District, σε 5.000 άτομα. Πήγαμε λοιπόν στην αγαπημένη μας σχολεία, στην Γκαλερί Τέχνης, και απολαύσαμε Βαν Γκόγκο. Πήγαμε στην όπερα της Ζήριχης και είδαμε τους γάμους του Φίγκαρο, του Μότσαρτ. Και κάναμε ημερήσια εκδρομή στην Λουκέρνη, που κατά τη Μαργαρίτα είναι μια πόλη πάρα πολύ πιο επισκέψιμη από ότι η Ζήριχη. Και μάλιστα το ορόσημο της πόλης είναι μια παλιά μεσαιωνική ξύλινη γέφυρα, η οποία έχει καεί το 1993, αλλά χάρη στη σύγχρονη φωτογραφία μπόρεσαν και την ανακατασκεύασαν και ζωγράφισαν τις παλιές μεσαιωνικές ζωγραφιές από την αρχή και επακριβώς όπως ήταν στο παρελθόν. Και 2 μέρες μετά, 23 του μηνός, φύγαμε για Σεν Μόριτς, παίρνοντας λοιπόν το αλπικό τρένο. Εδώ βλέπετε το χάρτη, ο οποίος ήταν μέσα στο τρένο, και εδώ βλέπετε και εμένα που κάναμε επιλογή να πάρουμε τρένο το οποίο έχει ανοιχτά παράθυρα, σε αντίθεση με αυτά που προτείνουν τα τουριστικά site που είναι με κλειστά παράθυρα, για μπορούμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Φτάσαμε λοιπόν σε Μόριτς διασχίζοντας 196 γέφυρες όλο το ταξίδι μας, και προστατεύονται από την UNESCO, διότι όχι μόνο θεωρούνται θαύματα της μηχανικής στις αρχές του προηγούμενου αιώνα όταν κατασκευάστηκαν, αλλά κυρίως για την κοινωνικο-οικονομική προσφορά στους κατοίκους της ενδοχώρας, οι οποίοι επιτέλους διασυνδέθηκαν με τις πιο εμπορικές περιοχές. Παραμονή Χριστουγέννων, συνεχίσαμε το αλπικό τρένο από το Σεν Μόριτς και πήγαμε στο Τιράνο. Και επιλέξαμε αυτή την πόλη ακριβώς διότι θεωρείται στην καρδιά των μνημείων UNESCO. Εδώ είναι μια τεράστια περιγραφή της UNESCO, όπου μας δείχνει όλη τη γραμμή του τρένου στο Τιράνο. Αυτό το οποίο μας έκανε εντύπωση ήταν το εκκλησιαστικό όργανο στην εκκλησία Μαντόνα di Tirano, το οποίο είναι ένα από τα μεγαλύτερα όργανα στην Ευρώπη, αλλά κυρίως το ότι όλες οι φάτνες που είδαμε παραμονή Χριστουγέννων και μέσα στην εκκλησία και έξω στους δρόμους που είχαν φάτνες, έλειπε ο Χριστός και δεν ξέραμε για ποιον λόγο λείπει. Και τότε καταλάβαμε. Παραμονή Χριστουγέννων δεν είχε λείπει ακόμα. Εδώ με βλέπετε στο ποταμό του Τιράνο. Και φτάσαμε ανήμερα τα Χριστούγεννα. Η πρώτη φωτογραφία είναι η θέα έξω από το ξενοδοχείο, στο Σεν Μόριτς, και η δεύτερη είναι η αγαπημένη μου του ταξιδιού, όπου δείχνει μια οικογένεια με το σκυλάκι. Γιατί έχω κι εγώ σκύλο και πάντα αναρωτιόμουν τι θα κάνω, πώς θα το βγάλω άμα χιονίζει, άμα βρέχει. Και ορίστε, αυτή ήταν μια χαρακτηριστική φωτογραφία, αλλά είχαν όλοι σκυλιά και όλοι τα βγάζαν έξω στους δρόμους και κανένα σκυλάκι δεν κρύωνε. Εδώ είναι στη λίμνη του Σεν Μόριτς που έκανα βόλτα, και αυτός είναι ο χριστουγεννιάτικος διάκοσμος της πόλης και το ξενοδοχείο. Και αυτό είναι μια φωτογραφία μέσα στο ξενοδοχείο, λίγο πριν το χριστουγεννιάτικο δείπνο με την συνταξιδιώτησά μου και οδοντίατρό μου, της οποίας και εγώ είμαι η δικηγόρος. Λοιπόν, έχω βγάλει αυτή τη χαρακτηριστική φωτογραφία. Ξεκινήσαμε 26 μηνός από το Σεν Μόριτς να πάμε στο Ζερμάν και έβγαλα αυτή γιατί είναι το πρόγραμμα, το schedule της διαδρομής. Εδώ θα δείτε ότι είχαμε 4 ανταποκρίσεις και είχαμε μόλις 6 λεπτά στη διάθεσή μας για να αλλάξουμε τρένο και από βάθρο. Με μια μεγάλη 23κιλη βαλίτσα, μια 8κιλη και ένα σεκίδι στον ώμο. Και δεν καταφέραμε. Και φτάσαμε τη νύχτα στο
Τσέρμαν, όπου εκεί μας καλωσορίσαμε στην γλώσσα μας. Αυτό το οποίο με ενθουσίασε ακόμα περισσότερο από το σέντουιτς είναι ότι όλο το Ζέρμαν είναι προσανατολισμένο στους σκιέρ. Έχουν ειδική υποδομή στα τρένα για τον εξοπλισμό. Στον δρόμο βρίσκεις παντού σκιέρ να περπατάνε σε όλα τα μέσα μεταφοράς. Τα λεωφορεία είναι δωρεάν και το μόνο που επιτρέπεται είναι λεωφορεία και σκι μέσα στην πόλη του Τσέρμαν. Γιατί έχει προστατευόμενη αρχιτεκτονική, είναι πόλη με σαλέ. Στο βάθος είναι το Matterhorn, το διάσημο όρος του Τσέρμαν. Θεωρείται τουριστικός διάσημος χειμερινός προορισμός. Ανεβαίνουμε στα 4.500 μέτρα με τον αναβατήρα ή αλλιώς lift. Εδώ με βλέπετε εμένα που έφτασα μετά από 4.500 μέτρα και απόλαυσα και τα γλυπτά στο Μουσείο Γλυπτών, στην κορυφή του κοινού, στο Τσέρμαν. Φεύγουμε από το Τσέρμαν, πάμε Μιλάνο. Μιλάνο έχω πάει άλλες 3 φορές. Οπότε και εμένα την αγαπημένη μου ιστορία. Να επισκεφθώ γκαλερί τέχνης, μουσεία τέχνης και εδώ βλέπετε 3 έργα από τους πιο διάσημους ζωγράφους όλων των εποχών, Λεωνάρντο ντα Βίντσι, Καραβάτζιο, Μποτιτσέλι. Και το πιο σημαντικό στην Αμβροσιανή πινακοθήκη είναι ότι οι Dolce Gabbana είχαν σχεδιάσει ένα ρολόι άνω των 2 μέτρων σε σχέδιο του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, το οποίο το δώρισαν στην Αμβροσιανή πινακοθήκη. Αυτό το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ ήταν ο χριστουγεννιάτικος διάδρομος της πόλης, που βεβαίως δεν το είχαν δει τις προηγούμενες φορές. Εδώ μας βλέπει και με τις 3 συνταξιδότησες. Και το γεγονός ότι πήγαμε στην σκάλα του Μιλάνου να δούμε όπερα, είδαμε τη δύναμη του πετρελαίου. Και το πιο όμορφο κομμάτι του ταξιδιού είναι ότι συνάντησα τον Τουράντα Ναχτανίν και τη Μαργαρίτα Μπρόκμπερτ-Μπρόκ, με τους οποίους ήμασταν μαζί στην τριάδα της διοίκησης του District 2022-2023. Ευχαριστώ πολύ.